Γεια σου, Ειρήνη. Γεια σου. Εδώ είσαι πάλι. Ναι. Κοίτα, ήμουν στην Ερμού. Θέλεις να έρθεις να δούμε? Ξέρετε τι σημαίνει έκφραση του κόλλου τα 9 μέρα? Όχι, δεν έχω ιδέα. Δεν έχω ιδέα. Δεν ξέρω. Ξέρω εγώ, στην τύχη ή στο πουθενά. Δεν το λέω Ούτε ποτέ. και εγώ τη λέω, αλλά την έχω ακούσει πάντως πολλές Και εγώ την φορές. έχω ακούσει, αλλά δεν έχω καταλάβει ποτέ τι σημαίνει. Είναι μέρος που κάνει να επανέλθει ο πισινός. Σου δίνω respect, είσαι η πρώτη που το απάντησε. Δεν έχουμε ιδέα. Δεν ξέρω. Είμαστε Κύπροι. Και ξέρεις εσύ? Εγώ ξέρω, αλλά τρέπομαι να πω. Πες. Είναι οι 9 μέρες που χρειάζονται για να κλείσει ο ποπός. Έτσι δεν είναι. Δεν ξέρω. Έτσι είναι κι όμως. Λέτε να είναι αυτό. Λέτε. Σκάλωσα λίγο. Σκάλωσες. Νομίζω ότι ξέρω τι σημαίνει, αλλά είναι Πες λίγο ανώμαλο. Όταν κάποιο κάνει προκτικό σεξ και μετά κάνει 9 μέρες να επανέλθει. Όχι. Αυτό σημαίνει. Τώρα σοβαρά. Είναι οι 9 μέρες που πρέπει η γυναίκα να μην κάνει τίποτα από πίσω. Γιατί αλλιώς χαλαρώνει η μύση. Τι σημαίνει τελικά του κόλλου τα 9 μέρα? Ότι χρειάζονται 9 μέρες από αφού και έχει βγει για να επανέλθουν οι προκτικοί μύες στην αρχική τους κατάσταση. Και τι κάνεις αυτές τις 9 μέρες? Υπομονή. Μπορείς να περπατήσεις, ας πούμε? Ναι, κανονικά, μην ανησυχείς. Εγώ και την ανησυχώ, δεν ανησυχώ. Πρέπει να σου πω κάτι άλλο, ότι μετά από 6 λεπτά στον προκτό μπορεί να μπει οτιδήποτε. Τι μπορεί να μπει? Ένα πέος, ας πούμε. Α, άρα μπορεί να μπει και κάτι άλλο όμως. Περιορέξεως. Μπορεί να μπει κολοκυθόπιτα μέσα. Μπορείς να μου αναφέρεις 5 σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα? Κονδυλώματα, AIDS, Νικητές, δεν μου έρχονται. τα AIDS, Δεν το μας γάμισε, δεν ξέρω. HIV, ναι, άλλο. Δεν ξέρω κανένα. Ο herpes, γονόρια είναι. Γονόρια, ξέρω τι να ιταλικό φαγητό. Και βλενόρια, κάτι τέτοια είναι. Κάτι ψαγμένα. Κάτι... Κονδυλώματα, πώς σου φαίνεται. Υπέροχο. Όλοι το θέλουν. Δεν το θέλει κανένας. Δεν το έχει αποκτήσει κανεί. Χειρότερο. Χλαμίδια, μεγαλό. δεν θυμάμαι άλλο. Η πατήτιδα Α, η πατήτιδα Β. Εκείνο που έχει μικρόβια η γυναίκα. Πατήτε σε, μπε, χλαμίδια. Ναι, βρήκαμε 5. Έλα. AIDS, κονδυλώματα. Θα σου πω και σύφυλλη, αλλά δεν είμαι σίγουρη. Προσέχουμε για να έχουμε. Έλα, άλλο ένα. Κερδίζουμε κάτι. Ναι. Σε παρακαλώ, πες. πάντων, ξέρω εγώ. Ναι! Μόλις κερδίσετε κι άλλο σεξ, συγχαρητήρια. AIDS, μόνο 2 ξέρω. Πάμε. Κονδυλώματα μέχρι εκεί. Πρέπει να τα ξέρουμε αυτά. Δεν πρέπει να ξέρουμε ποια είναι, γιατί δεν ξέρει κανείς τίποτα. Αχ, πώς θα τα Όχι, βάλω. δεν πρέπει να τα ξέρεις. Να φέρουμε μια καρέκλα. Βέβαια. Να φροντίζεις να βλέπεις κανένα γιατρό. Παίζουν 5. Εσύ που τα ξέρεις σίγουρα. Πάμε. AIDS, υπατήτιδα, χλαμίδια, κονδυλώματα, γονόρια. Χαμός, Χαμός, Εντάξει. ναι. Προφυλακτικό και Και τελείωσες. τελείωσες. Ναι, προστατεύεσαι από όλα. 1000%. 1000%. Σου αρέσει να γλύφεις προφυλακτικά με γεύση? Όχι. Όχι, έχω άλλα χόμπι. Σε καλά, ρε ποτέ. Παιδιά είναι πλαστικό. Αναγλύφω. Σε κάποια άλλη. Ναι, ρε. Τι γεύση? Ξέρω εγώ, λεμόνι. Όχι. Είναι ερώτηση παγίδα. Δεν είπες ότι θα απαντήσουμε σε προσωπικές ερωτήσεις. Όχι. Να γλύφει άλλη. Μπανάνα. Εσένα σου έχει ποτέ κάτι? Όχι, το ανάποδο. Όχι να το κάνω εγώ. Τι γεύση? Μπανάνα. Ναι, φράουλα και μπανάνα. Εντάξει, δεν τους αρέσουν με γεύσεις γιατί δεν χρησιμοποιούν έτσι κι αλλιώς. Δεν το έχουν συνηθίσει, δεν το έχουν μάθει, αλλά είναι απαραίτητο. Και Δεν ούτως ή άλλως, βάζουν προφυλακτικό όταν κάνει στοματικό. όλα τα προφυλακτικά του ντουο, εκτός από την ποικιλία με τις γεύσεις, έχουν άρωμα βανίλιας. Μπορείς να κολλήσεις κάτι όμως αν δεν βάλεις προφυλακτικό στο Ναι, στοματικό? μπορείς. Είναι πολύ πιο σπάνιο, αλλά μπορείς. Ξέρεις αν το σπέρμα παχαίνει? Όχι. Δεν παχαίνει. Δεν έχω ιδέα. Μάλλον όχι. Δεν Ξέρεις- παχαίνει, ομορφαίνει, έτσι ξέρω. Όχι, δεν νομίζω να παχαίνει. Νομίζω ναι. Λίγα πράγματα δεν παχαίνουν, νομίζω. Ναι, δεν βλέπεις πως έχω γίνει εγώ. Όχι. Μη με ρωτάς, αδερφέ, δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις τίποτα, εσύ, δηλαδή. Δεν ξέρω, τι να πω. Δεν ξέρω. Πάρα πολύ. Δεν βλέπεις εδώ, πλάκα κάνουν. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Τι που να ξέρεις, δηλαδή επειδή δεν το καταπίνεις σημαίνει ότι δεν ξέρεις κιόλας. Όπως στην Παναγία. Ξέρεις. Όχι. Δεν ξέρω, γι' αυτό ρωτάω, εσύ πες μου. Δεν νομίζω. Πρέπει να παχαίνει λίγο. Γι' αυτό πολλές δεν το θέλουν. Κάνει καλό. Κάνει καλό, λες. Παχαίνει ή όχι? Όχι, όχι, κάνει καλό στο τέρμα, στην καρδιά, σε όλα. Το προτείνω. Κοίτα, λένε ότι παχαίνει. Θεωρητικά ναι, γιατί έχει πολλές βιταμίνες. Δεν πρέπει να παχαίνει. Αδυνατίζει. Αδυνατίζει. Ξέρεις αν έχουν θερμίδες στα προφυλακτικά με γεύση? Αν δεν ξέρω. Όχι, δεν έχουν. Αν παχαίνει. Έλα ρε, τι νομίζω. ρωτάς τώρα. Δεν έχω ιδέα. Εσύ ξέρεις. Δεν έχουν. Όχι. Προβληματισμό τώρα αυτό έτσι. Όχι, δεν το γνωρίζω. Ελπίζω να μην έχω. Άρα σου απάντησε την προηγούμενη ερώτηση. Όχι, αν δεν βάλεις προφυλακτικό, τότε 10 με 25 κιλάκια τα παίρνεις για 9 μήνες, νομίζω. Με τρολάρεις. 10 κιλάκια με 25 τα παίρνεις για 9 μήνες. Ο απόγονος. Ο απόγονος. Και όχι, δεν έχουν θερμίδες. Εσύ να βάζεις προφυλακτικά. Νομίζω έχει απογορευτεί να συνεχίσει το DNA σου. Μας ρωτήσανε στα comments αν υπάρχει περίπτωση να μείνει κάποια κοπέλα έγκυος από προσπερματικά υγρά. Υπάρχει περίπτωση να μείνεις έγκυος από
Όχι εσύ. Ναι, υπάρχει. 1% πιθανότητα να μείνει, ναι. Εσύ τι πιστεύεις? Δεν νομίζω ούτε αυτό. Νομίζω πως ναι, μέσα στις 48 ώρες. Φαντάμε σοβαρά. Ναι. Υπάρχει, αλλά είναι πάρα πολύ μικρή. Έχει τύχει. Σε εμάς όχι. Πόσο της εκατό? Δεν ξέρω πόσο σε 100, αλλά υπάρχει περίπτωση. Εσύ. Εγώ δεν έχω ιδέα, αλήθεια. Είναι από τους αδενές του Κάουπερ που έρχονται. Υπάρχει περίπτωση να μείνεις έγκυος από προσωπερματικά υγρά? Δεν ξέρω. Λες. Όχι. Βασικά νομίζω ότι υπάρχει πιθανότητα, κάτι δεν έχω διαβάσει. Δεν ξέρω. Τι πιθανότητα? Μικρή. Αξίζει το ρίσκο? Όχι. Ποτέ. Να μην φοβούνται. Δεν υπάρχει λόγος. Νομίζω πως ναι. Κάτι κάναμε στη βιολογία για τα υγρά, αλλά δεν ξέρω αν είναι τα σπερματικά. Νομίζω όχι. Ναι, πολύ μεγάλη. Αφού είσαι άντρας. Εγώ όχι, αλλά γενικά υπάρχει να γίνει. Δεν ξέρω. Όχι. Πρέπει να είναι πολύ μικρή η πιθανότητα. Ναι, σίγουρα. Σου έχει τύχει? Το ακούσα από γνωστό μου. Και τι έγινε? Το δείξα. Θα σου δώσουμε αυτά, να δώσει και στον φίλο σου. Άμα του ξανατύχει κάτι, να έχει. Έχω κάνει ήδη 5. Παιδιά. Όντως. Αλλά μπορεί να μην. Χρησιμοποιούμε προφυλακτικό. Χρησιμοποιείς προφυλακτικό? Όχι εγώ, αυτή. Εσύ τι λες? Ναι, βρε παιδιά, μπορεί, το έχω πει 100 φορές. Επόμενο. Έχεις κατουρηθεί ποτέ πάνω σου στο σεξ? Όχι, αλλά κάποιες φορές ήμουν έτοιμος. Ούτε καν. Εσύ? Όχι. Όχι. Έλα, πες την αλήθεια. Εσύ? Όχι. Μα το φαντάζεσαι. Το φαντάζομαι, δεν θέλω να το φαντάζομαι. Εσένα σου έχει τύχει. Ναι. Εσύ, κοπέλα. Να μας μιλήσει γι' αυτό. Έχεις ακούσει κανένα να το έχει πάθει αυτό, να κατουρηθεί την ώρα του σεξ? Όχι, και εύχομαι να μην τα ακούσει, θα σε χαθώ πολύ πιστεύω. Δεν θα μας το έλεγε κιόλας. Ή θα λέγανε σε φάση ένας φίλος μου κάποτε. Να σε ρωτήσω εγώ κάτι άλλο. Golden shower έχεις κάνει? Όχι, το έχω ακούσει όμως. Καλό δεν είναι? Έχω κάνει σε κοπέλα. Τι είναι αυτό? Μετά. Άρα έχεις κατουρηθεί πάνω στο σεξ, αυτό μου λέει. Ναι. Τι φάση με αυτό? Εντάξει, έχουν μπει διάφορα άλλα στην σεξουαλική κουλτούρα των Ελλήνων. Το golden shower Τι είναι φυσιολογικό? δεν υπάρχει φυσιολογικό και αφύσικο. Είναι ωραία η ανθρώπινη σεξουαλική έκφραση σε όλες τις μορφές. Πιστεύεις ότι αν κάποιος κατουριόταν στο σεξ, γίνεται? Γίνεται. Πώς? Αν μια γυναίκα πάει να κάνει squirting και έχει πιει πολλά αναψυκτικά και κατουρηθεί, γίνεται. Λοιπόν, πάω τουαλέτα, γιατί κατουριέμαι. Θέλω να ρωτήσει γιατί όταν τα κορίτσια κάνουν στοματικό βάζουν τόσο πολύ δόντι. Γιατί βάζουν δόντια δαγκώνουν, τι φάση με αυτό? Δεν προσέχουν, δεν ξέρουν αυτές οι κοπέλες. Θα φάνε κάποια αναγκαστικά τα κομματιά, αυτό θέλω να σε ρωτήσω. Αν κρατάς χαλαρή τη στοματική κοιλότητα και χαλαρή τη γλώσσα, φεύγει ένταση. Οπότε στην αρχή πρέπει να γίνει αισθησιακά και να μην. Ακριβώς. Γιατί οι γυναίκες δεν ξέρουν τι θέλουν. Γιατί δεν ξέρουν τι θέλουν? Γιατί ξέρουν οι άντρες. Εντάξει, εμείς ξέρουμε τι θέλουμε. Τι θέλουν. Το σεξ. Αυτό θέλουμε. Και δεν μας το δίνετε. Όχι, οι γυναίκες ξέρουν πολύ καλά τι έχουν στο κεφάλι τους και τι θέλουν. Τα θέλουν όλα απλά. Και μπορούν και να τα πάρουν όλα. Γιατί? Γιατί τις παίρνει. Και στους άντρες δεν τους παίρνει αυτό? Δεν το έχουν δουλέψει τόσο πολύ. Έχω βαρεθεί να ακούω ότι οι γυναίκες δεν είναι ίσοι με τους άντρες, ενώ ισχύει αυτό που λες. Δηλαδή οι γυναίκες μπορούν να τα πάρουν όλα, άμα θέλουν. Χρησιμοποιώντας το σεξ. Χρησιμοποιώντας όλο αυτό που λέγεται έρωτας. Δεν είναι μόνο το σεξ, ο έρωτας, είναι πολλά άλλα μαζί. Πολύ πολύπλοκα είναι αυτά για μένα. Μου έχουν γράψει στα comments κάποιες ερωτήσεις. Αν μπορείς, σε παρακαλώ, έλα λίγο γρήγορα να τις απαντήσεις. Ναι. Κοίτα τι παίζει. Πώς μπορώ να κάνω το αγόρι μου να κρατιέται παραπάνω? Καταρχήν, η πιο απλή τεχνική είναι να σταματήσει εκείνη τη στιγμή το σεξ. Δηλαδή, μόλις πάει να τελειώσει το αγόρι της, να φύγει από τη διείσδυση, από το σημείο της διείσδυσης. Να πάρει 2-3 ανάσες ο άνθρωπος, να ηρεμήσει, να χαλαρώσει λίγο. Όχι να μαλακώσει πολύ, να χαλαρώσει λίγο. Μπορεί η κοπέλα να τον βοηθήσει πιέζοντάς του το τέλος από τη βάλανο. Και που εννοείται με το μόριο η βάλανος. Πιέσει τι να κάθεται και να. Μη σου βάζω δύσκολα. Εσύ βγαίνει απλά. Γκάζι, πού να βγω? Αν δεν θέλεις να κάνεις αυτό, να βάλεις το retarding προφυλακτικό του ντου, που καθυστερεί την εξπερμάτιση. Επόμενο comment. Είναι αλήθεια ότι τα γυναικεία γεννητικά όργανα έχουν το ίδιο βάθος? Όχι, δεν είναι αλήθεια. Όπως εσείς έχετε διαφορετικά μέγεθη από μόριο, έτσι και εμείς έχουμε διαφορετικά βάθη. Ας πούμε, η Ασιάτισσα με την Αφρικάνα και τη λευκή γυναίκα είναι το ίδιο? Όχι. Διαφορετική ανατομία. Και πώς ξέρεις τι βάθος παίρνεις? Δεν το ξέρεις, δεν το γνωρίζεις. Στην Δεν το μαθαίνεις ποτέ? Θα το μάθεις, φαντάζομαι, όταν ξεκινήσεις το σεξ. Αλλά Καλά, πριν δεν το μέχρι να ξέρεις. φτάσω εγώ εκεί, Όπως ναι. δεν ξέρουν και οι κοπέλες τι μόριο έχει αυτό το αγόρι. Βλέπεις και άντρες με πολύ μεγάλη αυτοεπίθεση που τελικά έχουν πολύ μικρό μόριο. Δεν μπορώ, λέει εδώ η φίλη μας, να έρθω σε οργασμό με διείσδυση. Έχω πρόβλημα? Ρωτάει αν έχει πρόβλημα. Λογικά θα είναι κλειτοριδική. Δηλαδή δεν θα έρχεται με τη διείσδυση και θα έρχεται με τριβή. Κλειτοριδική, με τριβή στην κλειτορίδα. Το όργανο του γυναικείου οργανισμού, το βασικό όργανο είναι η κλειτορίδα. Οπότε ακουμπάει κατευθείαν πάνω την κλειτορίδα της για να. Καλά, έχεις είσαι οργασμό. τα ξέρεις όλα να πούμε. Ό,τι και να σε ρωτήσω το ξέρεις. Αυτά είναι τα απλά, την κλειτορίδα δεν ξέρουμε. Εντάξει, κάποιοι δεν τα ξέρουνε. Αφού τα είπες όλα μια χαρά, θέλω να μου πεις και εδώ πέρα. Βενετία. Smash or pass? Δηλαδή. Θα έμπαινες? Όχι. Smash or pass? Ο vibrator. Τον έχεις γνωρίσει? Όχι. Ζωεπρέ. Όχι. Ναι.
Θα έμπαινες. Ναι! Θα έμπαινε! Έχω ελπίδες να κάνω σεξ. Αν θέλετε κι εσείς να ρωτήσετε κάτι για το σεξ, μπείτε στο sexipedia.gr. Τα λέμε!